Αν ήρθαμε εδώ και δεν λατρεύσαμε τον Κύριο, δεν ενωθήκαμε με τον Χριστό, δεν πληρωθήκαμε με Πνευμάγιο, δεν πήραμε μήνυμα, δεν έγινε αλλίωση, δεν έγινε αλλαγή στη ζωή μας, δεν πετύχαμε τίποτα. Θα επιμείνουμε, θα περιμένουμε, θα ζητάμε, θα διψάμε, θα εξητούμε, θα προσπαθούμε, θα αγωνιζόμαστε, θα θέλουμε, θα επιθυμούμε την ένωση με τον Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αλλιώς δεν μπορούμε να αλλοιωθούμε κατά το Πνεύμα την θετική, αγαθή, θεϊκή αλλίωση για να ομοιωθούμε με τον Χριστό. Πληρώθηκες με Πνεύμα Άγιο. Πού είναι το μυαλό, πού τρέχει ο λογισμός, πού βρίσκομαι τώρα? Έχω επαφή με τον Χριστό, έγινε κάτι μέσα μου, ένιωσα κάτι στην ψυχή μου, σκύρτησε κάτι εντός μου, κινήθηκε το Πνεύμα το Άγιο, βγήκανε γλώσσες, έπεσε ένα δάκρυ, βγήκε ένας αναστεναγμός, ήρθε μια εκζήτηση. Πού είμαστε, αδελφοί αγαπητοί? Λατρεύουμε τον Κύριο εν πνεύματι και αληθή.